Αλεξανδρή! Πάμε Μαριάρτη! Πόσα μέτρα των κορτσιών που βλέπετε να διεξάγονται. Πάμε Μαρία! Είναι 2 πρώτα, 8 δεύτερα και 67 εκατοστά. Επίδοση που πέτυχε η Ειρήνη Θεοδωρίδου από την Κοζάνη το 1985. Χαμός. Μαλάκα ξύλο παίρνει στα κορίτσια, ξέρεις. Τι θα γίνει το σπροξί τώρα, κοίταξε. Όποια σπρώξει. Νάτα, μα. Έτοιμη να πέσει. Τι τέταρτη ρε. Η Μαρία Ζωγραφάκη είναι πίσω, αυτή τη στιγμή βρίσκεται δεύτερη. Είναι μια αθλήτρια η οποία έχει βγει πολλές φορές πρωταθλήτρια Ελλάδος και έχει βγει Ξαφή δεν είναι γρήγορα, δεν είναι μπροστά ρε. και έχει βγει και τρίτη σε παλαιοκρανικούς εφήβων νεανίδων. Πάμε Αλεξανδρή! Έλα Αλεξανδρή! Έλα Αλεξανδρή! Πάμε Μαρία, πάμε Μαριάρτη! Πάμε Αλεξανδρή! Πάμε Μαρία, πάμε Μαριάρτη! Αλεξανδρή! 1-0 πέρασαν ρε φίλε, είναι πολύ γρήγορα. Άλλα σε 50 μέτρα για τις αθλήτρες. Πάμε Αλεξανδρή! Ο χρόνος κυλάει, αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο 1 και 20. Πάμε Αλεξανδρή! Πάμε Μαριάρτη! Πάμε Μαρία! Έλα Μαρία! Έλα Αλεξανδρή! Έλα Μαριάρτη! Έντονος συναγωνισμός. Έλα Μαρία! Μαρία Ζωγραφάκη των Δωδεκανήσων. Έλα Μαρία! Ζωγραφάκη και τερματίζει πρώτη. Έλα Μαριάρτη! Χρόνο 2:17 και 15. Πω μαλάκα.